Γεια σας και πάλι. Αυτή τη φορά θα σας δείξω πώς να κατασκευάσετε επίσης με πολύ απλά υλικά, τα οποία μπορείτε να βρείτε στην καθημερινότητά σας, μπορεί να τα έχετε στο σπίτι σας ή να τα προμηθευτείτε πάρα πολύ εύκολα και χωρίς κανένα κόστος. Θα σας δείξω πώς θα κατασκευάσουμε μία αυτοσχέδια σόμπα μαγειρεύματος φαγητού, είτε για να κάνουμε ένα τσάι, από πολύ απλά υλικά όπως είπα. Και να δούμε τώρα τα υλικά μας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για να κατασκευάσουμε την αυτοσχέδια σόμπα μας είναι ένα κουτί από κονσέρβα ή από καφέ, ένα σιδεροπρίωνο ή αν έχουμε ένα μικρό τροχό, σύρμα αρκετά χοντρό και σκληρό, εγώ εδώ διάλεξα από ακτίνα ποδηλάτου, ένα σφυράκι και ένα μικρό καρφί. Επάνω στο κουτί, όπως θα δείτε τώρα, έχω σχεδιάσει με το μαρκαδόρο ένα τετράγωνο, το οποίο είναι περίπου 10 εκατοστά πλάτος επί 6 εκατοστά ύψος, το οποίο αυτό κομμάτι θα το κόψω με το σιδεροβρίωνο, ούτως ώστε, ή με τον τροχό, ούτως ώστε να φύγει και να μου ανοίξει ένα παράθυρο, το οποίο θα είναι κάπως έτσι. Αυτό είναι το κουτί όπως θα γίνει μετά από το κόψιμο με το σιδεροπρίωνο. Και τώρα θα προχωρήσω παρακάτω. Από την ακτίνα ποδηλάτου θα πάρω 2 κομμάτια σύρμα, θα κόψω 2 κομμάτια. Εν τω μεταξύ, προηγουμένως, με το καρφάκι και με το σφυράκι θα πάρω και θα κάνω 4 τρύπες, η μία απέναντι από την άλλη, έτσι οι τρύπες με το είναι αυτές εδώ. Και τώρα, αφού μετρήσω τις αποστάσεις μου από τη μία τρύπα έως την άλλη απέναντι, θα πάρω από την ακτίνα ποδηλάτου και θα κόψω μικρά σειρματάκια, τα οποία θα τα λυγίσω έτσι. Αυτά είναι τα σειρματάκια τα οποία θα τα λυγίσω σε σχήμα π. Ένα και ένα δεύτερο κομμάτι, ίδια κομμάτια, ούτως ώστε να τα πάρω και να τα τοποθετήσω στις τρύπες που έχω κάνει επάνω από το κουτί. Αυτά θα πρέπει να είναι αρκετά σφινωτά, ούτως ώστε να μην μας βγαίνουν, να μην μπορούν να βγουν εύκολα. Και το άλλο από πάνω σταυρωτά. Και στο τέλος έχω αυτό εδώ. Είναι έτοιμο το σκεύος μου, εδώ μέσα. Μπορώ να βάλω οτιδήποτε θέλω, μικρά ξυλάκια, έτσι, χόρτα, ξερά, φλούδες από δέντρο, να βάλω φωτιά και εδώ απάνω να βάλω το μπρίκι μου και να ζεστάνω νερό, ενδεχομένως για να κάνω ένα πρόχειρο φαγητό ή ένα τσάι. Τώρα, επίσης στο ίδιο σκεύος μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε
και τα καύσιμα τα οποία φτιάξαμε από χαρτόνι και κερί μέσα στις κονσέρβες, να τα τοποθετήσουμε μέσα από το παράθυρο, εδώ, έτσι, και να τα ανάψουμε και από πάνω να βάλουμε το μπρίκι μας και να μαγειρέψουμε αυτό που θέλουμε. Είναι μια πρόχειρη κατασκευή σε περίπτωση που δεν έχουμε γκαζάκι, που δεν έχουμε ή δεν θέλουμε να αγοράσουμε ένα τέτοιο υλικό, γκαζάκι, για λόγους ασφαλείας ή γιατί φοβόμαστε ή γιατί είναι ακριβό. Μπορούμε να κάνουμε αυτή την πολύ φθηνή κατασκευή, όπως είπαμε, μαζί με την προηγούμενη με το καύσιμο από κερί, και να τα έχουμε μαζί μας ώστε να μπορούμε να μαγειρέψουμε κάποια έκτακτη στιγμή, κάποια έκτακτη ανάγκη που δεν θα μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Είδαμε και πάλι έναν πολύ απλό τρόπο κατασκευής μιας αυτοσχέδιας σόμπας ή μαγειρέματος, για να μπορέσουμε έτσι ανέξοδα να φτιάξουμε κάτι το οποίο θα μας χρησιμεύσει στην επιβίωσή μας στο ύπαιθρο ή οπουδήποτε αλλού χρειαστεί. Με σχεδόν μηδαμινό κόστος και υλικά τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας ανά πάσα στιγμή, μπορούμε να κατασκευάσουμε αυτή την αυτοσχέδια σόμπα και να έχουμε έτσι και θέρμανση αλλά και μια εστία μαγειρεύματος για να μπορέσουμε να τη χρησιμοποιήσουμε όταν αυτό είναι απαραίτητο. Σας ευχαριστώ πολύ.